Τι κοινό έχουν τα backrooms με τον αχαίροντα? Το 2019 είχα γράψει ένα άρθρο για το πώς η μουσική και ο ήχος μπορεί πραγματικά να μας κάνει να φοβόμαστε. Και ένας από τους πιο τρομακτικούς χώρους που είχα βρει ήταν ένας αρχαίος ελληνικός ναός στον Αχαίροντα, στην Ήπειρο, γνωστός και ως Μαντίο των Νεκρών. Άνθρωποι ταξίδευαν εκεί για να μιλήσουν με τους συγγενείς τους στον κάτω κόσμο. Πριν μπουν στο χώρο όμως, τους έδιναν παρεσιογόνες ουσίες, τους κρατούσαν σε αυστηρή δίαιτα για μέρες και έπειτα τους συνόδευαν σε έναν χώρο χτισμένο με έναν τρόπο που δεν μπορούσε να ακούσεις απολύτως τίποτα απ' έξω. Το αποτέλεσμα ήταν τόσο τρομακτικό που μέσα σε εκείνο το χώρο μπορούσε να ακούσεις το χτύπο της καρδιάς σου. Η σιωπή ήταν τόσο απόλυτη και σε συνδυασμό με τις ουσίες, οι άνθρωποι πίστευαν πως πραγματικά ακούγανε φωνές και μιλάγανε με τον κάτω κόσμο. Υπήρχε δηλαδή ένα ψυχοακουστικό φαινόμενο πριν από 3.000 χρόνια. Κάθε horror movie που έχουμε δει, όπως και το Backrooms, χρησιμοποιούν περίπου παρόμοιες τεχνικές με τότε. Ασυνήθιστους ήχους, όπως κραυγές, ψιθύρους, παράφωνους θορύβους και παραμορφωμένες φωνές, αλλά το πιο σημαντικό, χρησιμοποιούν σωστά τη σιωπή. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν καταλάβει ότι ο ήχος που δεν υπάρχει είναι ο πιο τρομακτικός από όλους. Έτσι, έχτισαν τον ναό τους ώστε να μην ακούγεται απολύτως τίποτα και έκαναν τη σιωπή το πιο δυνατό ηχητικό όπλο τους. Από τότε μέχρι και σήμερα, σε όποια horror ταινία ή όποιο horror βιντεάκι δούμε στο TikTok και στο YouTube, αυτό που πραγματικά μας κάνει να ταιριάζουμε είναι η σωστή χρήση του ήχου, της μουσικής και της σιωπής.